Αυτή είναι η διαδικασία και καμία άλλη. Οι δύο κοινότητες μόνες τους, χωρίς πίεση και χωρίς έξωθεν παρεμβάσεις, να διαπραγματευτούν ελεύθερα το κοινό τους μέλλον. Ακόμα και απειλές ότι δήθεν αυτή είναι η τελευταία ευκαιρία για την επίλυση του Κυπριακού και εάν δεν κάνουμε χρήση αυτής της τελευταίας ευκαιρίας, αυτομάτως η συνέπεια θα είναι η διχοτόμηση της Κύπρου. Αυτά είναι απαράδεκτα, το έχουμε τονίσει, δεν μπορούν να γίνουν αποδεκτά. Ακριβώς αυτό και με τον ίδιο τόνο και τον ξεκάθαρο τρόπο να το πω, να το τονίσω και στο προηγούμενο Συμβούλιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης τον Δεκέμβριο, όταν ετέθη αυτό το θέμα και υπήρξε μια συζήτηση πάνω σε αυτό. Ιδιαίτερα στο ΠΑΣΟΚ δεν ξεχνούμε. Δεν ξεχνούμε την ιστορία της Κύπρου, δεν ξεχνούμε ότι το Κυπριακό είναι αποτέλεσμα εισβολής και στρατιωτικής κατοχής. Δεν μπορούμε να επιτρέψουμε αυτό να ξεχαστεί. Και προσωπικά να σας πω ότι αυτές τις λέξεις «δεν ξεχνώ» για μένα έχουν ιδιαίτερη σημασία, διότι εγώ έχω γεννηθεί στην Κύπρο και έχω ζήσει την εισβολή ως παιδί 5 χρονών. Αυτό, πιστέψτε με, σε σημαδεύει.